Σου ότι για μένα αυτή η οικογένεια είναι η οικογένειά μου. Είναι η μαμά μου, ο παπάς μου και το παιδί μου ο Γιώργος, και το ίδιο ήταν και ο Τάσος. 2 χρόνια γεμάτα πόνο, απέραντη θλίψη και χιλιάδες γιατί, χωρίς καμία απάντηση. 57 ψυχές, άγγελοι πλέον στον ουρανό, ζητούν δικαίωση. Σήμερα θα σας μιλήσω για τον δικό μας άγγελο, όπως θα κάνω κάθε χρόνο τέτοια μέρα δημόσια, γιατί είναι το ελάχιστο που μπορώ να κάνω για εκείνον και τη δικιά μου οικογένεια. Ο Τασούλης είναι πάντα και θα σας μιλάω πάντα στον Ενεστώτα, γιατί για μας δεν έφυγε ποτέ. Είναι εδώ και κάθε μέρα μου το δείχνει όποτε μπορεί. Η πιο καλή ψυχή που γνώρισα. Ήρεμος, λογικός, ευαίσθητος, υπέροχος γιος και αδερφός. Ο Τασούλης και ο Γιωργάκος, ο αδερφός του, αυτά τα 2 παιδιά γεννήθηκαν για να είναι αδέρφια. Για να κρατάει ο ένας το χέρι του άλλου για πάντα, ακόμα και αν ο Τάσος έχει φύγει. Είναι τα πιο ευγενικά παιδιά. Ειλικρινά σας μιλάω, δεν μάλωσαν ποτέ. Η Βασούλα μου, που κάποιοι αποφάσισαν βάναυσαν να της πάρουν το παιδάκι της, για μένα είναι η μαμά μου. Της πήραν το σπλάχνο της, τη ζωή της. Πόσο δύναμη χρειάζεται να συνεχίσεις να παλεύεις όταν σου έχουν αρπάξει το αίμα σου. Ο Δημήτρης, βράχος δίπλατος, άξιος σεβασμού. Πονάει, του ξερίζωσαν την ψυχή, παίρνοντάς του το παιδί του, και στέκεται όρθιος να παλέψουν όλοι μαζί σαν οικογένεια για το δίκαιο του Τασούλη μας. Σας τα γράφω αυτά για να ξέρετε ότι ο Τασούλης μεγάλωσε με απέραντη αγάπη και αυτή έμαθε να δίνει απλόχερα. Ακόμα και στο τέλος αυτό έκανε. Έδινε ψυχή και κουράγιο στους άλλους. Είμαι σίγουρη πως εκεί ψηλά ο Θεός τον έχει δίπλα του για να τον φροντίζει. Ποτέ δεν θα καταλάβω γιατί το επέτρεψε όλο αυτό να γίνει και γιατί τόσες οικογένειες να στερηθούν τα παιδιά τους. Και ξέρετε κάτι, θα είναι το πρώτο που θα τον ρωτήσω όταν θα σταθώ δίπλα του. Για ποιο λόγο επέτρεψε να γίνει όλο αυτό. Ελπίζω να πληρώσουν με τη μέγιστη των ποινών. Γιώργο, Πασούλα μου, Δημήτρη, είστε η οικογένειά μου. Σας αγαπώ.